Ρε μεγάλες, το είπα ποτέ. Τι να μου πεις, ρε. Μπορεί να μυρίζω. Θέλω να κάνω μπάνιο. Κάθε μέρα περπατάω σε αυτό το νησί. Και ούτε ένα κιλό δεν έχασα. Άκου φίλε μου να σου πω κάτι. Τι θα μου πεις? Βρωμάς. Ευχαριστώ. Τα λέμε στην παραλία. Θα κάνω μπάνιο. Ωχ, λίστρισα. Ουί. Ήρθαν τα παιδάκια. Ας πηγαίνω. Παιδιά, πρέπει να παραγγείλουμε και γρήγορα. Πολύ γρήγορα. Κοίτατε φίλε. Κάτι μου μυρίζει. Πίσω μας χοντρός, μην του πείτε τίποτα. Γιατί? Ακούστε, θα γίνει μεγάλο λάθος εδώ. Τι πράγμα? Τι πράγμα δεν μου λέτε? Δυστυχώς χοντρέ, τελείωσαν τα τρόφιμα. Τι θα φάμε? Ίσως κανένα καβούρι, αδερφέ. Συμφωνείτε? Ωραία, καβούρι. Τσακί μου εκεί, Ωραία γαμώ το... Πού μπλέξαμε? Μόνο καβούρια έμειναν. Τι έχω πάθει? Τηλέφωνο. Καλώς το Τζακ του μεγάλου. Τι έγινε? Με παίρνουν τηλέφωνο, πρέπει να το σηκώσω. Συγγνώμη, εσείς παραγγείλατε μια κοκακόλα σύρο, πατάτες και κρεμμύδια και πιφτέκια και πολλά κρέατα? Όχι, πατάτες δεν παραγγείλα. Πού να τα στείλουμε? Μισό λεπτό να σκεφτώ. Περιμένετε λίγο. Θα σας πάρω αργότερα. Λοιπόν, Λούγκρα. Πού να φέρει την παραγγελία? Δεν ξέρω. Θα παραγγείλουμε από τον Μπίλι. Δεν άκουσες τι σου είπα πριν? Ο Μπίλι τον έκοψε το γύρωτο ήδη. Δεν με νοιάζει. Θέλω παϊδάκια. Και κάτι να τσιμπήσω, πεινάω. Τι έγινε ρε παιδιά? Πιάστε να μπορείτε. Φεύγει ο χοντρός. Τι θέλω να φάμε ρε χοντρέ? Αμάν. Λοιπόν Κέιτ, άκου να σε βγάλω για δείπνο σήμερα. Θα με βγάλει Τζακ πού? Στο δάσος? Στη ζούγκλα? Ωραίο αστείο Κέιτ, ωραίο αστείο. Άκου λοιπόν τι θα κάνουμε. Θα σου πάρω κεριά, θα ρεπνήσουμε απόψε. Βασικά δεν έχουμε ποτήρια όμως, δεν πειράζει. Είμαι μέσα Τζακ. Λοιπόν και εγώ το ίδιο. Τα λέμε κορίτσι μου. Μια κορίτσα. Σε σκότωσα τα φας όλα. Οκ, θα σου αφήσω κάτι. Φίλε μακριά μου! Ηρέμησε φίλε μου. Ας βγάλει τα γυαλιά. Έφτασε η παραγγελία. Ίσως και όχι. Πού ξέρω ότι θα είσαι από τον Μπίλι το μαγαζί? Γιατί σου λέω την αλήθεια. Και επίσης ήρθα από το μαγαζί του Μπίλι. Απόδειξέ το. Πα! Πόνεσα. Τι έκανες αυτό το χώρο του φίλε? Τώρα με πίστεψε. Ρε, έχεις φάει ποτέ σοκολάτα με κρέμα? Εννοείς φέτες με μερέντα χόντρε? Ναι, μου έχουν λείψει. Απίστευτο ακούγεται. Φίλε. Παρέθηκα να σου ακούω να κλαψουρίζεις. Φτάνει πια. Θα σε πάω επιτέλους στον Μπίλι να ηρεμήσουμε. Καλά χοντρούλι. Λοιπόν, Τσάλι, θα κάνω και θα φύγεις μέχρι το 5. Εδώ είμαι φίλε. Μην το κάνεις. Πόρτα. Έχεις και τολμήσεις. Φορά αποσμητικό. Ψιτ μικρέ, εδώ είμαι. Χαίρομαι πολύ. Λέγομαι Μπίλις ο Μάθος. Είμαι από το εστιατόριο. Θες να καθίσουμε? Δεν ξέρω, εσύ παιδί. Ας καθίσουμε. Έχω να σου προτείνω σοκολάτα με φιστίκι Maxi King. Κι αν δεν δεχτείς, θα με θυμάσαι. Τα πεις!
Φίλε μου, λοιπόν, σου έχω μια προσφορά. Άκου και πες μου ναι. Τι πρόσφορα? Ορίστε. Θέλω να έρθεις μαζί μου στη Βοστόνη. Έλα στην ομάδα σούμο να σε δω. Μα δεν θέλω, δεν είμαι σούμο. Κι όμως, με αυτά τα χάλια, βασικά είμαι λεπτός. Το ξέρεις. Είστε λεπτός, κύριε Χιούγκο? Τι εννοείται? Κοίτα πως είσαι. Κοίτα που βρίσκεσαι. Σε σουβλατζίδικο βρίσκομαι. Μα τώρα θα σε κλείσω μέσα πάνω σε μας εσχάσει. Λοιπόν, συλλαμβάνεστε για μεταχείριση ανηλίκου. Και πρέπει να φύγετε από εδώ. Ακόμα δεν φύγατε. Καταλαβαίνετε τι είναι. Αχ, βοήθεια, μαμά. Θα με κλείσει μέσα. Μαμά. Έφυγε, πούντος. Είσαι ο Τζακ. Βαρέθηκα να παίζω άλλο Pro Evolution. Θέλω... Τι θέλεις ρε χοντρεγά μου? Θέλω μεταλφώνω. Όχι, δεν πρόκειται. Το ξέρεις, όχι, δεν γίνεται αυτό και πολεμικά παιχνίδια. Σου κάνουν κακό, Χιούγκο. Γαμώτο. Φεύγω. Θα το δούμε, φίλε. Θα το δούμε. Συγγνώμη, έφτασε η παραγγελία μου. Ποια παραγγελία? Αυτή η παράγγελα μόλις τώρα. 6 σουβλάκια. Και τι σουβλάκια? Με μουστάρδα. Και τατζίκι.